αστίατρος, υγειονομικός έλεγχος καθαριότητος και ψεκασμός ακαθάρτων χώρων. Over. Έλα παιδί. Έλα, πρόσεχε. Πού είσαι παιδί? Έλα. Ευχαριστώ, αφεντικό. Παρακαλώ. Μα τι τα δοκιμάζετε. Όλα καθαρά είναι. Γι' αυτό τα τρώω κι εγώ επειδή είναι καθαρά. Κάνε δουλειά. Μα. Είναι νύχια καταστηματάρχου αυτά. Τι έχουν? Τι έχουν? Δεν έχεις λιχοκόπτη παιδί μου? Όχι. Έχω εγώ, ορίστε. Και τώρα πες μου σε ποια τούρτα έχεις κρύψει το χαρτί. Ποιο χαρτί, κυρία αστίατρε? Το βρωμόχαρτο που θα σου κλείσει το μαγαζί.